Ησύχασε, μωρέ, τι να σε τάισω. 6 μέρες έχω να βάλω φάι στο στόμα μου. Κοντεύει ένας χρόνος που είμαστε σε αυτό το χάρι. Δεν αντέχω άλλο πια. Κουράστηκε η ψυχή μου. Τους πρώτους μήνες έσπαγε τον πλοίο ο καπετάν Μιαούλης. Όλο και κάτι πέρναγε από φάι μέσα στο Μεσολόγγι. Από τότε που χάσαμε τα 2 νησάκια, το Βασιλάδι και τον Τολμά, πάει κι αυτή η πολυτέλεια. Εφόδιο δεν πέρασε μέσα ούτε για δίνη. Προχθές είδα ένα σπουργίτι, κάτι είχε βρει στο χώμα και τις υπολογούσε. Πόσο το ζήλεψα. Ποιος θα το περίμενε ότι θα ζηλεύαμε και τα πουλιά. Πάνε 3 μήνες που φάγαμε τα σκύλια του κακού. Από τότε έχω να δω κρέας. Τυχεροί όσοι τρυπώνουν στους οικονόμους και πιάνουν κανένα κοντή. Του τάτο τα δικά σου, κάτι κατάφεραν προχθές. Ναι, πιάσα μία γάτα. Πότε την έσπαξα, πότε την έκταρα και την έψησα. Χαπάρι δεν πήρα. Παιδιά είναι, του έχουν περισσότερο ανάγκη από εμάς το φαΐ. Με όλα τα βάσανα ξεχάσαμε και τις γιορτές. Μεγαλοβδομάδα έχουμε. Νηστή, όνομα και πράγμα. Πρέπει να έρθει το πρόκριτος με τον Παπαγιώτη. Παπαγιώργη, όπως το ξέρετε, το Μεσολόγγι στέκει. Εχθρούς πολλούς αψήφισε. Τούρκους, Καραμπάρες. Μα οι τροφές σώθηκαν για αυτά τα ζωντανά μας. Σκύλους και γάτες, οντικούς φάγαμε στην ανάγκη. Ο στόλος μας δεν φάνηκε. Και η πείνα μας θερίζει. Πιο πολλοί πεθάνανε, η ρέστη δεν θέλατε. Μα τι να γίνει πρόκειται. Είναι καιρός μου φαίνεται με το σπαθί στο χέρι στους άπιστους να πέσουν. Κανένας να μην μείνει. Κάγιο αυτός ο θάνατος παρά από την πείνα. Σωστά δεν μίλησες αυτό. Να έχουν και το συμπάθειο. Και άρρωστοι, οι πληγωμένοι, τα γυναικόπαιδα, θα σας αφήσουμε εδώ στάτιμο τα σκέρι. Εγώ κι άλλοι στρατηγοί καταλήξαμε εδώ και καιρό σε μια ιδέα. Λέγε να την ακούσουν. Να βγούμε. Ναι, να βγούμε όλοι με το σπαθί. 1003 έμειναμε. Αν ωφέλη θυσία θα είναι απέναντι στις 20.000 Τούρκους και Αραβάδες. Μη βιάζεσαι. Θα στείλουμε φαπέρι στους οίκους μας, απεσταλμένα από εδώ στο Καραϊσκάκι, να χτυπήσουν πίσω τους το τουρκικό τα σκέρι, όταν εμείς θα πούμε ήρθοντας μια τουφεκιά από τον ζυγό. Εμείς θα χωριστούμε. Μπροστά θα βγουν οι γεροί, πίσω τα παλικάρια και στη μέση οι αδύνατοι, οι γυναίκες και τα παιδιά. Είναι οι γυναίκες μας πολλές. Οι Τούρκοι θα πάρουν θάρρος. Οι πιο πολλές, οι πιο γερές θα βγουν αρπατωμένες, με φουσαρές αδικές όλων των σκοτωμένων. Και άρρωστοι, οι πληγωμένοι, οι χιονισμένοι γέροι. Μη σκοτίζεσαι, ενέλαβε ο Καψάλης. Μου είπε πως θα κρατήσει τους Τούρκους όσο πρέπει. Κι ύστερα έχουν πάρει την πόλικο. Τι κι ύστερα, φωτιά. Πατάδα. Και τα κανόνια τα βαριά, τα όπλα, πού θα μείνουν. Να τα σκεπάσουμε και αυτά με στα βαθιά χαρτάκια. Να τα γκρεμίσουμε, να τα τζακίσουμε. Στους Τούρκους πάντως να μην μείνουν. Βαθιά στη γη να τα κρύψουν. Να τα βρούνε τα παιδιά μας και να είναι υπερήφανα που είναι ελεύθερα. Σαν μάθουν τι μας κόστησε να τη χαρούν εκείνα. Καλώς σας, τι χαμπάρια μας φέρνετε απόψε, μωρέ. Συναχθήκαμε προς τα χαράματα. Εξετάσαμε την κατάσταση και είδαμε ότι δεν πάει άλλο. Βοήθεια δεν φαίνεται από πουθενά. Πώς είναι? Αρχίσαμε να κάνουμε έξοδο ανήμερα την πυραγή των βαΐων στις 11 του μήνα. Όσοι είναι ιεροί και μπορούν να πολεμήσουν, θα χωριστούν σε 3 ομάδες. Μπροστά οι πολεμιστές, στη μέση τα γυναικόπαιδα και πίσω αυτοί με το λιγότερο κουράγιο. Να βρουν το δρόμο ανοιχτό. Εγώ θα πάω. Είμαι νέα. Έχω και τα παιδιά. Θα τα πάρω και θα δοκιμάσω. Έτσι κι αλλιώς, χαμένοι είμαστε και εδώ. Εγώ δεν το πουλάω από εδώ. Είμαι γριάπια. Δεν με βάζουν τα πόδια μου. Τρέχω κι άλλο στον κόσμο. Θα περιμένω εδώ τη μοίρα μου. Τότε αυτή μου έχει γραμμένο. Κι εγώ με το πόδι στα κάθε μέρα πηγάγραινα, ούτε ο Σιμίλη δεν θα μπορέσω να πάω. Και εγώ με τον Παπαγιώργη θα μείνουμε εδώ μαζί σας. Ούτε εγώ το παρατάω τη Μεσολόγγι. Ό,τι είναι θέλημα Θεού θα γίνει. Εμείς θα πάμε καπετάνιο. Έχουμε κουράγιο. Θα βοηθήσουμε και τη μάνα μας. Θα τα καταφέρουμε. Είμαστε γρήγοροι στα πόδια. Να πάτε να βρείτε τον καπετάν Γιάννη τον Κούρα. Να του πείτε ότι σας θέλω εγώ, να σας βάλει σε καλό σημείο στην πορεία. Και να προσέξετε και να ακούσετε προσεκτικά ό,τι θα πει. Πάμε πίσω. Ήρθε η ώρα, γέροντα. Απόψε τη βραδιά. Σήκωμα να φεύγουμε. Να πάρω μερικά πράγματα. Ας τα πράγματα, Κατίνα, το βάρος δεν θα σε ωφελήσει. Μα κάνε μου τη χάρη σε εξορκίζος ότι έχω γερό. Πάρε τούτο το παιδί, πας και γλιτώσει η ψυχούλα του τον τουρκικό χαντζάρι. Ελάτε εδώ, ρε Γιάννοπεδα. Πάρτε τα κουμπόρια μου, μωρέ. Σε μένα είναι άχρηστα πια. Να τα προσέξετε. Να σημαδεύετε καλά και να μην χαλάτε χωρίς λόγο τα πόδια σας. Να σας ευλογήσω κι εγώ μόνο.
ζωντανή δεν διαδρόμαστε. Θα βάλω φωτιά στον παρόν. Έτσι πρέπει. Γέροντα, βλέπεις τίποτα εκεί έξω? Φωτιές παντού. Σκοτώνουν ό,τι κινείται. Δεν θα αφήσουν τίποτα να το κάνουν. Όσο δεν λοιπόν το σοβαρό. Ακούγεται todo πολύ το αδέρφι. Έφτασα κιόλα στη φωτιά. Πρόκειται. Πάρε την κάλατα και κράωτα να την πάρουν τα αποφύγει. Δώσε φωτιά! Ούτε μια ψυχή δεν θα είναι στα χέρια τους. Γρήγορο θάνατο για όλους μας. Περιμένετε μόνο λίγο να μπουν μέσα. Να πάρουμε μερικούς μαζί μας. Συγχώραμε, Θεέ μου για δουλειά. Θεέ μου συγχώραμε για δουλειά. Ελάτε εδώ, εκεί τρυπωμένους κάμποδους και αόρικες. Σφάξτε ωραία όσους μπορείτε. Συγχώραμε τα μέλια. Ουρά για αδέρφια, είναι κοντά ο παράδεισος. Πίσω μωρέ, θα μας συνάξει στον αέρα ο αδίστος. Αλλά, αλλά. Φωτιά ωραία! Καλημέρα, ρε Παναγιώτη.